Καλό μεσημέρι, είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και στους δυο σας και στους ακροατές της εκπομπής, τους πολυπληθείς. Πώς είστε? Πολύ καλά. Να είχατε ξαναδεί ΠΑΟΚ με 39 πόντους δεκάλεπτο? Όχι. Όχι. Δεν το πιστεύατε, τρίβατε τα μάτια σας και τι κάνουν τα παιδιά? Ναι. Όχι, εντάξει. Νομίζω ότι έχουμε πάρει πολλές φορές το μήνυμα ότι και οι δυνατότητες είναι πολύ μεγάλες και το στυλ είναι εντελώς διαφορετικό. Απλώς τώρα κάποιες φορές γίνεται, πάνε όλα καλά και γίνονται αυτά τα πράγματα. Κάποιες φορές δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν πάνε καλά και έχουμε άλλα αποτελέσματα. Αλλά σαν δυνατότητα και σαν στοιχεία είναι η προτεραιότητα αυτή. Δηλαδή το στυλ αυτό, το τρόπος παιχνιδιού αυτός, αλλά και το ταλέντο που έχουν τα παιδιά, εκεί θέλουμε να οδηγηθούμε. Ξεκίνησε η χρονιά όπως έχουμε πολλές φορές περιγράψει, με αλλαγή, με προβλήματα κτλ. Ήρθε ο Δεκέμβριος με τον ΠΑΟΚ να κάνει ένα φοβερό σερί επιτυχιών. Τώρα είμαστε σε μια φάση όπου ο ΠΑΟΚ εντός έδρας δείχνει ικανός να κερδίσει τους πάντες, τους πάντες πραγματικά στην Ευρώπη, και εκτός έδρας βγάζει προβλήματα και δεν έχει αποτελέσματα. Σε συνδυασμό βέβαια με τη μουρμούρα που επιτέλους βγάλατε, κύριε Ζουναζίδη, και διαιτησία. Εντάξει, μετά αυτό. Μετά που συμβαίνει στα εκτός έδρας συνήθως. Μπασχετική εξήγηση υπάρχει? Κοίταξε. Νομίζω ότι μια ομάδα που είναι ένας ζωντανός οργανισμός σου δίνει θετικά, σου δίνει και αρνητικά. Τα θετικά προσπαθείς να τα σταθεροποιήσεις και να τα κάνεις κάθε μέρα. Τα αρνητικά, κάθε τι που σου παρουσιάζεται, προσπαθείς, ρίχνεις, πέφτεις με τα μούτρα στη δουλειά να το διορθώσεις. Όντως, εδώ τώρα είμαστε στη σελίδα που λέει ότι η ομάδα εντός έδρας είναι πολύ δυνατή. Εκτός έδρας χάνει κάποια από τη δύναμή της. Η μία θεώρηση είναι αυτή. Mm-hmm. Αλλά εγώ θα πω ότι όταν υπάρχει μια ομάδα η οποία τώρα χτίζεται, όταν υπάρχει ένας πολύ σημαντικός ρόλος σε παιδιά τα οποία δεν έχουν αυτή την εμπειρία, ούτε της μεγάλης συμμετοχής και της συνεχής συμμετοχής, ούτε του πρωταγωνιστικού ρόλου σε μια τέτοια ομάδα υψηλού επίπεδου όπως είναι ο ΠΑΟ, αυτά γεννούν και κάποιες ασθένειες, τις οποίες καλά είναι που γεννιούνται, ναι, γιατί ξέρεις πού να επικεντρώνεσαι και τι ακριβώς να κάνεις και να είσαι έτοιμος στη στιγμή που πρέπει, που θα παιχτούν κυρίως το ελληνικό πρωτάθλημα, mm-hmm, που θα παιχτούν τα μεγάλα παιχνίδια στην περίοδο των play-off και του πλασαρίσματος σε ποια θέση θα πάρεις. Καταλαβαίνουμε ότι σε αυτό το κομμάτι είμαστε. Κάποια άλλα θέματα είχαμε πιο μπροστά, τα διορθώσαμε. Ναι. Τώρα παρουσιάστηκε αυτό. Βέβαια, όπως είπατε, το εκτός έδρας λίγο και η αντιμετώπιση του τρόπου που παίζει ο ΠΑΟΚ, έχουμε κάποια παράπονα πάνω σε αυτό. Κάποια παράπονα, σκηνοθεσίες κάνατε, κύριε Ζουναζίδη, βίντεο, βλέπουμε. Με το πιο εμφατικό τρόπο και αν τυχόν χρειαστεί θα το ξανακάνουμε. Αλλά αυτό είναι το κομμάτι έξω από την ομάδα. Να μην πάμε ακόμα σε αυτό. Το κομμάτι μέσα στην ομάδα, ναι, ναι, θα πρέπει να είμαστε πολύ πιο συγκεκριμένοι. Δεν θα πρέπει να πηγαίνουμε και να παίζουμε εκτός έδρας αφελές μπάσκετ. Mm-hmm, mm-hmm. Έτσι, θα παίζουμε πολύ πιο υποψιασμένο μπάσκετ και νομίζω ότι αυτό έρχεται με τα χρόνια, με τα παιχνίδια, με την εμπειρία, με τις στιγμές, με αυτά τα αποτελέσματα έρχεται και η εμπειρία στους παίκτες οι οποίοι το χρειάζονται. Πώς καταφέρνει δηλαδή η Λούτβισμπουργκ και εντός εκτός παίζει το ίδιο πράγμα, να φτάσετε και εσείς σε ένα τέτοιο επίπεδο να παίζετε το ίδιο? Γιατί ο ΠΑΟΚ διακρίνεται για την ενέργεια που χρησιμοποιείς και την επιθετικότητά του, ακόμα και στην άμυνα. Αν θέλουμε να το αναλύσουμε λίγο παραπάνω, ναι, η Λούτβισμπουργκ είναι μια ομάδα η οποία παίζει το απόλυτο μπάσκετ επαφών, mm-hmm, στην άμυνά της, δηλαδή σε στραγγαλίζει, πραγματικά σε στραγγαλίζει. Mm. Έχει επικεντρωθεί εκεί. Βέβαια, αν εκεί τώρα πέσει σε κάποια... αν κάποιος δηλαδή την κάνει καλό σκάουτινγκ, και δεν μιλάω αντίπαλος, μιλάω διαιτητής, και αρχίσει να δίνει τις επαφές αυτές που γίνονται από το πρώτο λεπτό, αλλάζει το παιχνίδι. Αλλά συνήθως σε αυτά τα παιχνίδια, όταν υπάρχουν τέτοιες ομάδες που παίζουν ειδικά στην άμυνα με πολλές επαφές, μετά τα πρώτα 3-4-5 λεπτά αρχίζει το μάτι του διαιτητή να προσαρμόζεται στον τρόπο παιχνιδιού και αρχίζει να παρασύρεται και ο ίδιος σε αυτή την κατάσταση. Το παράδειγμα που φέρατε, η Λούτβισμπουργκ. Ναι. Βέβαια και η Λούτβισμπουργκ είχε παιχνίδια τα οποία
και θα δούμε πώς θα πάει αυτή η χρονιά. Εμείς τώρα στη δικιά μας την ομάδα δεν νομίζω ότι... νομίζω ότι περισσότερο είναι θέμα θεώρηση του παιχνιδιού από τους αθλητές. Δηλαδή ότι θα πρέπει να παίζουν πιο υποψιασμένοι, θα πρέπει να παίζουν πιο έξυπνα, ειδικά στα εκτός έδρας μας, για να μην πέφτουν θύματα και της αγωνιστικής αδυναμίας, της εμπειρίας αυτής που σίγουρα μας λείπει, αλλά κυρίως να μην πέφτουν θύματα και κάποιων οι οποίοι θέλουν δεν και καλά να δημιουργήσουν θέματα στην ομάδα μας. Τώρα, επειδή θέσατε και πάλι θέμα διαιτησίας, προχθές πραγματικά με... Σταύρος το έθεσε, όχι ναι, εγώ. Ναι, αλλά είδα κάτι βίντεο, γι' αυτό μάλλον. Ναι. Υπήρχε μια έκρηξη αρχικά του κυρίου Παπαθεοδόρου το προηγούμενο Σάββατο. Και είπε ότι έτσι θέλετε, θα πάμε και εμείς στα κάγκελα. Και ξεκίνησε μια διαδικασία διαμαρτυριών, αυτό το βίντεο. Πολύ ωραία δουλειά, μπράβο. Ναι, πραγματικά αποδείξατε. Ο Spielberg 4, δεν ξέρω ποιος το έκανε, αλλά. Μα δεν είναι συγχαρητήριά μας. Το σκηνοθεσία που λες είναι αρνητικό. Έχουμε τρεις προπονητές οι οποίοι από το πρωί μέχρι το βράδυ η ζωή τους είναι. Αν μπείτε καμιά φορά στο γραφείο, θα δείτε. Είναι σκληροί δίσκοι, προγράμματα. Το κόψε, το ράψε, γιατί πραγματικά είναι ειδικά όπως γίνεται. Νομίζω όχι στον ΠΑΟΚ, αλλά νομίζω σε όλες τις ομάδες οι οποίες αντιμετωπίζουν πολύ σοβαρά τον ανταγωνισμό. Πώς γίνεται το scouting, ειδικά όταν μια ομάδα έχει δύο παιχνίδια την εβδομάδα, είναι τόσο μεγάλος ο όγκος που η τεχνολογία εξαντλείται σε κάθε περίπτωση. Δηλαδή, οπότε τώρα εδώ ετοιμάζουν κάθε μέρα δεκάδες βίντεο για προπονητικό χαρακτήρα. Το να κάνεις ένα βίντεο και για άλλο χαρακτήρα δεν είναι δύσκολο, είναι πολύ εύκολο και μπορεί να γίνεται και κάθε φορά, ξέρετε. Έτσι. Λοιπόν... Αν χρειαστεί να ξαναγίνει. Κανένα πρόβλημα. Αποδείξατε πραγματικά ότι έγιναν κάποια πολύ πολύ παράξενα πράγματα σε αυτό το παιχνίδι. Και θα πει ένας φίλαθλος. Και μεγάλα σε αριθμό. Ναι, θα πει ένας φίλαθλος. Μα πώς είναι δυνατόν να έχει τέτοια αντιμετώπιση ο Προμηθέας πατρών απέναντι στον ΠΑΟΚ? Δεν είναι λίγο υποτιμητικό για τον ΠΑΟΚ αυτό που αποδείχθηκε πράγματι? Κοίταξε τώρα, δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να σχολιάσω το πώς παίζουν οι διαιτησίες άλλες ομάδες. Μπορώ. Ναι. Μπορώ, να είστε σίγουροι ότι μπορώ. Και για την ομάδα που αναφερθήκατε και για άλλες ομάδες στο πρόγραμμα. Δεν με ενδιαφέρει όμως. Ναι. Εμένα εγώ αυτό που με ενδιαφέρει είναι ποια είναι η αντιμετώπιση του ΠΑΟΚ απέναντι από όλους τους παράγοντες της Λίγκας, έτσι. Εδώ και ένα μήνα κυρίως ή από την αρχή. Από το Λαύριο και μετά νομίζω. Και πιο μπροστά. Γιατί υπήρχε αίσθηση ότι ο ΠΑΟΚ θα ευνοηθεί φέτος, γι' αυτό σας το ρωτάω. Από τι να ευνοηθεί ο ΠΑΟΚ? Ξέρω εγώ, έτσι λέγαμε στην αρχή. Από τι, δεν υπάρχει κάτι να ευνοηθεί. Και δεν θέλουμε να ευνοηθεί. Δεν θέλουμε να ευνοηθεί. Το έχω ξαναπεί και θα το πω. Στο πίσω μέρος του μυαλού μας δεν θέλουμε να ευνοηθούμε. Θεωρούμε όμως ότι πραγματικά όλος ο χώρος του μπάσκετ θα βλέπει με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό που κάνουμε φέτος, ειδικά φέτος. Το κάναμε και άλλες χρονιές, αλλά ειδικά φέτος, έτσι. Που τόσα πολλά νέα παιδιά, ταλαντούχα Έλληνες παίκτες, οι οποίοι στο παρελθόν, στο ελληνικό πρωτάθλημα, δεν είχαν πρωταγωνιστικό ρόλο, έρχονται στον ΠΑΟΚ και καλούνται να κουβαλήσουν την ομάδα στην πλάτη τους και να πάρουν παιχνίδια, να πάρουν παραστάσεις, να εξελιχθούν σαν παίκτες, κάτι τέτοιο θα κάνει καλό στην ομάδα μας. Αλλά σίγουρα θα κάνει καλό και σε όλο το ελληνικό μπάσκετ. Γιατί εγώ πολύ πρόχειρα μπορώ να σας πω ότι 5-6 παιδιά και τώρα αλλά και στο μέλλον θα αποτελούν κυρεχοκοκαλιά της εθνικής ομάδας. Αυτό ήταν λίγο μια αφελή σκέψη που κάναμε μάλλον στο πίσω μέρος του μυαλού μας, όχι να ευνοηθούμε αλλά τουλάχιστον να δοθεί η ευκαιρία να εξελιχθεί αυτό το μοντέλο της ομάδας. Γιατί για να παίζει ο Κόνιαρης και ο Χαραλαμπόπουλος πρωταγωνιστικό ρόλο στην ομάδα, για να παίζει ο Κατσίβελης και ο Χρυσικόπουλος, που ναι μεν στην ηλικία είναι λίγο μεγαλύτεροι, αλλά πρωταγωνιστικά στο ελληνικό μπάσκετ τώρα παίζουν, δεν παίζουν δύο Αμερικάνοι. Ναι. Ο ΠΑΟΚ συνειδητά επιλέγει να μην πάρει δύο Αμερικάνους και να έχει τέσσερις αυτή τη στιγμή και μάλιστα κάποιους από αυτούς με λιγότερο από πρωταγωνιστικό ρόλο και να δώσει τη δυνατότητα σε αυτά τα παιδιά να παίξουν μπάσκετ. Αυτό που περιγράφεται με τη διαιτησία τι σχέση έχει? Ότι περίμεναν τουλάχιστον να σεβαστούν την προσπάθεια. Ακριβώς λοιπόν. Όλοι οι παράγοντες του αθλήματος καλό είναι να τη σεβαστούν αυτή την προσπάθεια. Αυτό όμως είναι μια δεύτερη σκέψη. Δεν ντε και καλά ότι πρέπει, αλλά τουλάχιστον να μην ξεκινάει ο Κατσίβελης να παίξει άμυνα και στα 3-4 πρώτα λεπτά να έχει δύο φάουλ. Χωρίς να δει κάτω.
ο Χρυσικόπουλος να μην έχει δύο φάουλ σε κάθε επαφή. Δηλαδή πώς είναι δυνατόν στην Ευρώπη κάθε αντίπαλο να το κατεβάζουμε 15 και 20 πόντους κάτω και να πηγαίνουμε στη Λάρισα, στον Προμηθέα, στο Λαύριο και να ξεκινάνε τα παιχνίδια και να έχουν όλοι οι παίκτες μας από δύο φάουλ οι βασικοί. Ναι. Τι γίνεται, γιατί, για ποιο λόγο η διαφορά. Ο ίδιος παίκτης δεν έπαιξε προχθές με την Νεπτούνας. Ο ίδιος παίκτης δεν έπαιξε προχθές, ακόμα και μέσα στην Τενερίφη που χάθηκε ένα μάτς, κατέβηκε η Τενερίφη πόσους πόντους, ξέρει κανείς. Η Νεπτούνας πόσους πόντους κατέβηκε στην επίθεσή της. Πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Υπάρχει αυτή σοβαρό σκέψη, θέμα με την ηλική διαιτησία. Ή θέλει γιατί να μην δεν είδαμε μόνο τη δική σας τοποθέτηση, είδαμε και το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός και εκεί σοβαρά προβλήματα. Σε ένα παιχνίδι προβεβλημένο. Η διαιτησία είναι κάτι το πολύ δύσκολο. Στην Ελλάδα ακόμα πιο δύσκολο, γιατί υπάρχει μια, έτσι, μια δύσκολη κατάσταση. Ουσιαστικά ερασιτέχνες, δεν υπάρχει επαγγελματική διαιτησία. Είναι δύσκολο να υπάρξει επαγγελματική διαιτησία γενικά στις ευρωπαϊκές λίγες. Δυστυχώς όμως ο τρόπος χειρισμού και ο τρόπος διαχείρισης όλης αυτής της κατάστασης πρέπει να εξελιχθεί. Δηλαδή όπως εξελίχθηκε το μπάσκετ, οι παίκτες είναι πιο γρήγοροι, πιο δυνατοί. Όπως εξελίσσεται το πρωτάθλημα, όπως οι ομάδες ανεβαίνουν πολύ σε επίπεδο marketing, πρέπει να ακολουθήσουν όλοι αυτό το ρυθμό. Και ξέρω ότι γίνονται προσπάθειες. Δεν είναι ότι δεν γίνονται προσπάθειες. Αλλά φέτος εμείς έχουμε να δηλώσουμε ότι έχουμε τεράστια θέματα. Και μάλιστα δεν βγήκαμε να τα σχολιάσουμε και μάλιστα έχουμε και τεράστια θέματα και μετά από επιτυχή αποτελέσματα, όχι αποτυχημένα αποτελέσματα. Με την ΑΕΚ, μετά από βεβαίως. Νίκες και μάλιστα μεγάλες. Μετά από μεγάλες νίκες βεβαίως, ναι. Είχαμε θέματα. Αλλά ξέρεις, πάντα στον κόρυβο, η σκέψη δικιά μας, ναι. Η δικιά μας σκέψη είναι πάντα της ανοχής. Πάντα το πάμε με τον μπάσκετ. Πάντα δεν θέλουμε να κάνουμε γραφικότητες. Πάντα δεν θέλουμε να βγούμε να μιλήσουμε. Ο Μπάνε συχαίνεται οτιδήποτε έχει σχέση με διαμαρτυρία, με, ναι. Η λογική του είναι ή ότι δεν έχουμε δίκιο, να τα σκεφτόμαστε έτσι, ή όταν ακόμα και έχουμε δίκιο δεν είναι δικιά μας δουλειά. Αυτή είναι η λογική του. Mm-hmm. Μέχρι ένα σημείο. Τώρα για να φτάσουμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα, έτσι, καταλαβαίνετε ότι υπήρχε θέμα και υπάρχει θέμα. Mm-hmm. Ευελπιστούμε ότι από εδώ και πέρα δεν θα υπάρχει θέμα. Θα υπάρχει μια πιο προσεκτική προσέγγιση όλων απέναντι στα παιχνίδια, τουλάχιστον της ομάδας μας. Οι άλλες κάνουν ο καθένας το καλό για την ομάδα. Για τα δικά μας θα θέλαμε πάρα πολύ να έχουμε μια τελείως διαφορετική προσέγγιση από εκεί. Αυτό είναι, νομίζω ότι ναι. Όλοι κατάλαβαν και όλοι πήραν το μήνυμα. Ευελπιστούμε ότι στο μέλλον δεν θα ξανασχοληθούμε με το θέμα. Αν χρειαστεί. Σας βλέπω Δευτέρα πρωί με τα βίντεο, σας βλέπω να ξέρετε. Αν χρειαστεί, θα ξανασχοληθούμε. Από εδώ και πέρα αυτό θα κάνουμε. Κυριακή απόγευμα ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός τυχαίνει να παίζει σήμερα στη Γερμανία. Εσείς τυχαίνει να παίζετε Τρίτη στη Βέσπιση. Ένα τελικό, ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ένα πολύ μεγάλο μάτι. Όπως καταλαβαίνουμε. Ναι. Τι γίνεται τώρα, τι παίζει ρόλο. Θα αντιμετωπίσουμε, τι να κάνουμε. Το ταξίδι στην. Πού είναι αυτή η χώρα, ποια είναι. Η Λετωνία. Λετωνία, πω, ωραία χώρα. Πρέπει να. 100 ευρώ μηνιάτικο που την έχουμε. Ποιο είναι εύκολο. Το ταξίδι. Λοιπόν, να σας περιγράψω λίγο τι ακριβώς θα γίνει, επειδή έχουμε και τα γνωστά θέματα του αεροδρομίου εδώ και πρέπει να είμαστε όσο το δυνατόν πιο νωρίς εκεί για να προετοιμαστούμε κατάλληλα. Η ομάδα θα φύγει το βράδυ της Κυριακής. Δηλαδή μετά το μάτς με τον Παναθηναϊκό, νομίζω ταξιδεύουμε με τον Παναθηναϊκό. Ναι, μαζί. Για να φύγουμε θα μείνουμε για κάποιες ώρες στην Αθήνα και από εκεί θα φύγουμε πολύ πρωί για την Φραγκφούρτη. Από τη Φραγκφούρτη στη Ρίγα της Λετωνίας και από εκεί οδικός 2,5 ώρες για το Βένσπιλς. Δεν το λες και εύκολο το ταξίδι. Είναι δύσκολο ταξίδι. Και αυτό είναι τώρα το σενάριο ότι ξέρεις ότι όλα πάνε καλά, οι πτήσεις είναι ok, ναι. Έχεις θέματα. Αυτό είναι το σενάριο. Έχει ένα τσάρτερ, πάει, δεν κάνει. Ζητάτε ιδανικό το τσάρτερ. Φεύγουμε Κυριακή για να φτάσουμε εκεί, να είμαστε το νωρίς το απόγευμα της Τρίτης. Να έχουμε τη δυνατότητα το βράδυ στις να προπονηθούμε. Το μάτς είναι στις 9.30 ώρα το βράδυ, την Δευτέρα συγγνώμη, στις 9.30 ώρα το βράδυ της Τρίτης. Να έχουμε τη δυνατότητα και τη Δευτέρα να προπονηθούμε και την Τρίτη να ξεκουραστούν οι αθλητές. Αλλά πάλι είναι μια δύσκολη κατάσταση. Έτσι. Αλλά οι δύσκολες καταστάσεις είναι για όλες τις ομάδες που είναι σε αυτό το επίπεδο. Και θα ακολουθήσουμε αυτά που πρέπει να ακολουθήσουμε. Θα είναι ο ΠΑΟΚ ο πρώτος που θα κερδίσει τον Παναθηναϊκό φέτος στο πρωτάθλημα. Ορίστε. Θα είναι ο ΠΑΟΚ ο πρώτος που θα κερδίσει το Παναθηναϊκό στο πρωτάθλημα.
Εντάξει, τώρα όταν μιλάμε για τον Παναθηναϊκό, που αυτή τη στιγμή είναι από τις κορυφαίες ομάδες στην Ευρώπη, είναι πολύ δύσκολο. Και Ολυμπιακός είναι. Εμείς έχουμε αυτή την αίσθηση ότι όταν στην ομάδα μας, όταν λειτουργούμε καλά, νομίζω ότι δείχνει τεράστιες δυνατότητες η ομάδα και ότι ειδικά στην έδρα της δεν φοβάται να κοιτάξει τα μάτια τον οποιοδήποτε. Εγώ εύχομαι να έχουμε μια καλή απόδοση, να παιχτεί ωραίο μπάσκετ, γιατί και οι ομάδες, και οι δύο ομάδες μπορούν να παίξουν επιθετικό μπάσκετ και αυτό θα είναι καταπληκτικό για τον κόσμο. Να έρθει ο κόσμος μας να απολαύσει την ομάδα όπως την απόλαυσε και στο μάτς με την ΑΕΚ, στο μάτς με τον Ολυμπιακό, στα ευρωπαϊκά παιχνίδια που παίζει τώρα τελευταία, και να έχουμε την καλύτερη δυνατή παρουσία. Μάλιστα. Καλή επιτυχία, να ευχηθούμε. Χαιρετίσματα έχετε από δύο σπουδαίες αναμετρήσεις. Τα σκυλιά σας εδώ μου στέλνουν μηνύματα. Στα κάγκελα, λέει, με τον Ηλία και τον Τέλη. Δεν ξέρω τι τους κάνετε αυτούς εδώ πέρα που μου στέλνουν τα μηνύματα. Πραγματικά δεν θα ήθελα να ξέρω, δεν θα ήθελα να έχω εικόνα βασικά. Καλή επιτυχία να έχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.